Καλώς ήρθατε σε ένα tutorial του DFT. Θα σας δείξω πώς εγκαταστούμε font στα Windows Vista ή XP. Εγώ έχω Vista, αλλά θα το κάνω με τη διαδικασία των XP. Πηγαίνουμε στον υπολογιστή μου, στον τοπικό δίσκο, στο φάκελο που λέει Windows και ψάχνουμε έναν φάκελο που λέει Fonts. Μισό λεπτό να τον βρούμε. Νάτος, εδώ είναι. Πατάμε διπλό κλικ και μπαίνουμε μέσα. Έχουμε εδώ τα font μας και απλά τα βάζουμε μέσα. Εδώ στα XP εμένα μου βγάζει αυτή τη βλακία, στα Vista μου βγάζει αυτή εδώ τη βλακία, στα XP θα σας βγάλει εσάς κάτι άλλο. Πατάμε συνέχεια και απλά εγκαταστήθηκαν. Για τα Vista μπορούμε να τα επιλέξουμε και απλά να πατήσουμε εγκατάσταση, συνέχεια σε αυτό εδώ και να βλέπετε μας λέει να τα αντικαταστήσουμε. Ήταν ένα tutorial του DFT, ευχαριστούμε.